ότι είναι εντυπωσιακό έτσι όπως το ανακαλύπτουμε είναι αυτό το Εράσμους για νέους επιχειρηματίες που γιορτάζει τα 15 χρόνια ύπαρξής του και ουσιαστικά είναι ένα πρόγραμμα ανταλλαγών όπου κάποιος επιχειρηματίας, νέος ή λιγότερο νέος, μπορεί να φύγει από τη χώρα του, να πάει σε μια άλλη χώρα, να κάνει μια διαδικασία εκπαίδευσης ή μετεκπαίδευσης από 1 έως 6 μήνες. Αλλά νομίζω ότι τα πράγματα μπορεί να μας τα πει και να μας τα εξηγήσει καλύτερα ο κύριος Μάνος Ανδρεάδης που είναι μαζί μας από την Asset Τεχνολογική. Είναι μια εταιρεία η οποία είναι από τους συνδέσμους του συγκεκριμένου προγράμματος εδώ στη χώρα μας. Είναι 6 συνολικά, μία από αυτές εδρεύει εδώ στην Αθήνα και είναι η Asset Τεχνολογική. Γεια σας κύριε Ανδρεάδη. Γεια σας. Γεια σας. Ευχαριστούμε. Καλησπέρα στους ακροατές σας. Ευχαριστούμε που είστε μαζί μας για να μας εξηγήσετε τι είναι αυτό το πρόγραμμα του Εράσμους, το I. Ουσιαστικά αντιλαμβανόμαστε ότι είναι μια μοναδική ευκαιρία για νέους επιχειρηματίες να αποκτήσουν διεθνείς επαφές και να μετατρέψουν τις καινοτόμες ιδέες τους σε πράξη. Ακριβώς. Το πρόγραμμα Εράσμους για νέους επιχειρηματίες είναι το τελευταίο της γενιάς Εράσμους, είναι το πιο πρόσφατο, το οποίο ξεκίνησε το 2009 και αφού έτρεξε πιλωτικά για 2 χρόνια, το 2011 μπήκε σε πλήρη εφαρμογή με συνεχώς αυξανόμενη επιτυχία και μεγαλύτερη συμμετοχή από επιχειρηματίες. Ναι. Μιλώντας για τη συμμετοχή αυτή έτσι στην Ελλάδα, κύριε Ανδρεάδη, έχουμε πρόχειρους κάποιους αριθμούς, πόσο δημοφιλές ήταν αυτό το πρόγραμμα? Ναι, βεβαίως. Η Ελλάδα αξιοποιεί το πρόγραμμα σε πολύ μεγάλο βαθμό. Αυτή τη στιγμή είναι 5η σε συμμετοχή στην Ευρώπη, το οποίο είναι εντυπωσιακό αν σκεφτεί κανείς τα πληθυσμιακά κριτήρια, που σημαίνει ότι υπάρχει πολύ έντονο ενδιαφέρον και από τους νέους επιχειρηματίες και από τους επιχειρηματίες υποδοχής. Για την ακρίβεια, από την Ελλάδα έχει συμμετάσχει σε περισσότερες από 1.000 ανταλλαγές στο σύνολο των περίπου 12.000 που έχουν γίνει μέχρι σήμερα. Σε πάνω από 45 χώρες όπως διαβάζουμε, και πρέπει να μας πείτε ακριβώς πώς ξεδιπλώνεται αυτό το πρόγραμμα. Να αναφέρουμε επίσης πως το 2023 άγγιξε ιστορικό υψηλό με πάνω από 5.000 αιτήσεις, γεγονός που μαρτυρά την αξιοσημείωτη επιτυχία του προγράμματος. Έχει πετύχει πολύ υψηλά ποσοστά ικανοποίησης. Το 98% των νέων επιχειρηματιών το συνιστούν και το 92% των συμμετεχόντων διατηρούν επαφές μετά την ανταλλαγή τους. Ακριβώς. Το πρόγραμμα προσφέρει μοναδικές δυνατότητες, τις οποίες θα έχουμε την ευκαιρία τώρα να εξηγήσουμε, και αυτό το κάνει τόσο ελκυστικό τόσο για τους νέους όσο και για τους έμπειρους επιχειρηματίες να συμμετέχουν σε αυτό. Πείτε μας λοιπόν τι θα συμβεί από τη στιγμή που κάποιος νέος επιχειρηματίας υποβάλει αίτηση για να συμμετάσχει σε αυτό το πρόγραμμα. Βεβαίως. Καταρχήν να επισημάνουμε τους 2 διακριτούς ρόλους που υπάρχουν στο πρόγραμμα. Ο ένας είναι του νέου επιχειρηματία και ο άλλος του επιχειρηματία υποδοχής. Νέος επιχειρηματίας θεωρείται όποιος έχει τη δική του επιχείρηση ήδη, αλλά λιγότερο από 3 χρόνια, ή δεν έχει καθόλου, αλλά έχει μια επιχειρηματική ιδέα την οποία θέλει να υλοποιήσει στο μέλλον. Υπάρχει ηλικιακό κριτήριο, κύριε Ανδρεάδη, σε αυτό? Πολύ καλή ερώτηση. Παρόλο που λέμε νέοι επιχειρηματίες, να διευκρινίσουμε ότι το κριτήριο δεν είναι ηλικιακό, αλλά έχει να κάνει με την επιχειρηματική εμπειρία. Οπότε κάποιος που δεν έχει επιχείρηση ή την έχει λιγότερο από 3 χρόνια, είναι στην κατηγορία του νέου επιχειρηματία, και αντίστοιχα όποιος έχει περισσότερο από 3 χρόνια επιχειρηματική εμπειρία συμμετέχει ως επιχειρηματίας υποδοχής. Μάλιστα. Όσον αφορά τη διαδικασία τώρα, όπως σωστά είπατε, το πρόγραμμα δίνει τη δυνατότητα σε ένα νέο επιχειρηματία να πάει στο εξωτερικό, γιατί το πρόγραμμα είναι διακρατικό, γίνεται μεταξύ των χωρών, σε έναν έμπειρο επιχειρηματία και εκεί να καθίσει για ένα διάστημα από 1 έως 6 μήνες και να αναπτύξουν ένα πρόγραμμα συνεργασίας, το οποίο θα έχει αμοιβαία υποφελείς δράσεις, δηλαδή και των 2. Ναι. Και μάλιστα ένα τμήμα των εξόδων καλύπτονται, όπως διαβάζουμε. Ακριβώς. Το πρόγραμμα αυτό έχει την υποστήριξη της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, η οποία χρηματοδοτεί το νέο επιχειρηματία μηνιαία με ένα ποσό που είναι αντίστοιχο της χώρας που θα μεταβεί. Για να δώσω μερικά παραδείγματα, εάν κάποιος πάει στην Ισπανία, στο Βέλγιο, στη Γερμανία, θα παίρνει 830 ευρώ το μήνα. Εάν πάει στην Πορτογαλία ή στην Κύπρο, 780 ευρώ το μήνα.
Ιταλία, Γαλλία 900 ευρώ και το καθεξής. Πολύ ενδιαφέρον πραγματικά και είναι μια πολύ σπουδαία ευκαιρία, όχι μόνο για τους νέους επιχειρηματίες, γενικώς, γιατί με αυτόν τον τρόπο γινόμαστε και πολίτες του κόσμου και ευθυγραμμιζόμαστε και με την υπόλοιπη Ευρώπη στην προκειμένη περίπτωση. Αντλείς και καινούργιες ιδέες, έρχεσαι σε επαφή, είναι πάρα πολύ σημαντικά αυτά. Υπάρχουν κάποιοι κλάδοι που ξεχωρίζουν, κύριε Ανδρεάδη, ως προς τις επιλογές είτε των υποψηφίων να πάνε σε ένα πρόγραμμα ανταλλαγής, είτε εκείνων που υποδέχονται? Ναι, εδώ επίσης να επισημάνουμε ότι οποιαδήποτε επιχείρηση και αν έχει κάποιος ή θέλει να κάνει, μπορεί να συμμετέχει. Δεν υπάρχει κάποιος περιορισμός στους κλάδους οικονομικής δραστηριότητας. Ωστόσο, με βάση τα στατιστικά που διαθέτουμε, οι περισσότερες ανταλλαγές, οι περισσότερες συνεργασίες γίνονται στους τομείς της διαφήμισης και του μάρκετινγκ, της παροχής υπηρεσιών εκπαίδευσης και κατάρτισης, στον τομέα της αρχιτεκτονικής και των κατασκευών και φυσικά στον τουρισμό και στην πληροφορική. Και όσον αφορά τις χώρες που προτιμούν οι Έλληνες για αυτά τα προγράμματα ανταλλαγής, έχετε κάποια στοιχεία? Βεβαίως, και τα στοιχεία δείχνουν ότι ενώ υπάρχει μια εξέλιξη πάνω σε αυτό το τομέα, ενώ τα πρώτα χρόνια υπήρχε μια προτίμηση των νέων από την Ελλάδα να πάνε σε χώρες της Βόρειας Ευρώπης και κυρίως Ηνωμένο Βασίλειο, Γερμανία, Αυστρία, Βέλγιο, τα τελευταία χρόνια παρατηρούμε ότι υπάρχει μια στροφή πάνω σε αυτό και υπάρχει πολύ μεγάλη προτίμηση επίσης και για χώρες όπως η Ισπανία, η Ιταλία, για χώρες δηλαδή που είναι πιο κοντά και στη δική μας κουλτούρα. Ναι. Πολύ ενδιαφέρον. Πραγματικά, εγώ να πω την αλήθεια, έχω συμμετάσχει σε πρόγραμμα ανταλλαγής μαθητών. Υπάρχει το Εράσμους πρόγραμμα ανταλλαγής φοιτητών, αλλά νομίζω αυτό πραγματικά είναι μια πολύ σπουδαία ευκαιρία. Είναι σημαντική ευκαιρία και αυτό φαίνεται ότι όσοι ενημερώνονται γι' αυτό καταρχήν δείχνουν αμέσως πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να συμμετέχουν. Και να μας πείτε και μετά τι συμβαίνει όταν επιστρέφουν, ποιες είναι οι σκέψεις τους. Αυτό είναι το πιο σημαντικό, γιατί περιμένουμε από το πρόγραμμα αυτό και τη συμμετοχή των επιχειρηματιών να υπάρχει κάποιος αντίκτυπος. Οπότε εδώ θα ήθελα να επισημάνω ότι όσον αφορά το κομμάτι των νέων επιχειρηματιών, έχουμε ένα αρκετά μεγάλο ποσοστό αυτών που τελικά προχωρούν και ιδρύουν τη δική τους επιχείρηση με βάση το business plan το οποίο είχαν στο μυαλό τους, καθώς παίρνουν όλα αυτά τα κίνητρα από την επαφή τους με τους επιχειρηματίες στο εξωτερικό. Φυσικά, να διευκρινίσουμε ότι δεν περιμένουμε κάποιος μόλις τελειώσει την τοποθέτησή του να γυρίσει και την άλλη μέρα να ανοίξει την επιχείρηση, γιατί χρειάζεται ένα διάστημα ορίμανσης περίπου 18 μηνών. Βέβαια, έχει και ρεθίσματα όμως. Ναι. Ακριβώς να γυρίσει, να μπορέσει να οργανωθεί και να υλοποιήσει το πλάνο του. Από την άλλη πλευρά, η ικανοποίηση των επιχειρηματιών υποδοχής φαίνεται από το γεγονός ότι όσοι συμμετέχουν δηλώνουν ξανά την επιθυμία τους να προχωρήσουν και σε νέες συνεργασίες σε πάρα πολύ ψηλό ποσοστό. Μάλιστα. Πάντως είναι ένα πρωτοποριακό πρόγραμμα που βοηθάει πάρα πολύ και στην επιχειρηματικότητα, αλλά κυρίως αυτό που θα παρατηρούσα εγώ, στην εξωστρέφεια. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να έρχεται ήδη κάποιος σε επαφή προτού ξεκινήσει την επιχείρησή του, να δει και το ευρωπαϊκό περιβάλλον πώς διαμορφώνεται στον τομέα που έχει επιλέξει. Σίγουρα θα γυρίσει πλουσιότερος σε ιδέες και σε σκέψεις και σε εικόνες σίγουρα. Έχουμε στοιχεία, κύριε Ανδρεάδη, για την συμμετοχή όσον αφορά στα χαρακτηριστικά, αν είναι τα ηλικιακά βέβαια, αλλά και όσον αφορά στο φύλο, αν συμμετέχουν περισσότερο οι άντρες ή οι γυναίκες σε αυτό το πρόγραμμα και τι ηλικίες συμμετέχουν? Βεβαίως. Όσον αφορά τις ηλικίες, θα έλεγα ότι η μεγάλη πλειοψηφία είναι από την ηλικία των 25 μέχρι τα 35 ετών, δηλαδή από τη στιγμή που ολοκληρώνουν τις σπουδές τους. Γιατί από εκεί και πέρα ξεκινάει κάποιος την επαγγελματική του και την επιχειρηματική του σταδιοδρομία σε μια πιο σταθερή και σοβαρή φάση. Οπότε ηλικιακά θα λέγαμε ότι είναι αυτή η κατηγορία, η ηλικιακή ομάδα που έχει τη μεγαλύτερη συμμετοχή. Όσον αφορά το φύλο, θα έλεγα ότι είμαστε 50-50. Υπάρχει εξίσου συμμετοχή και από άνδρες και από γυναίκες. Μάλιστα. Τέλεια. Και κάποιος που ακούει τώρα τη συζήτησή μας, κύριε Ανδρεάδη, πού μπορεί να απευθυνθεί? Δώστε μας έτσι για αυτά που λέμε τα χρηστικά, έτσι ώστε να μπορέσει να πάρει περισσότερες πληροφορίες. Βεβαίως. Όλη η βασική πληροφορία για τους όρους του προγράμματος, τη γενική περιγραφή του, τη διαδικασία των αιτήσεων, υπάρχει στο κεντρικό πόρταλ του προγράμματος στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, η οποία είναι διαθέσιμη στο www.erasmus-entrepreneurs.eu. Σε αυτή τη διεύθυνση, η οποία είναι και σε όλες τις γλώσσες, μπορεί κάποιος να πάρει όλη τη βασική πληροφορία. Εκεί είναι και οι πληροφορίες με όλα τα εθνικά σημεία
επαφής, τα οποία μπορεί να απευθυνθεί και φυσικά να επικοινωνήσει μαζί μας και μαζί μου να τους δώσουμε περισσότερες πληροφορίες και πιο πρακτικές, αν θέλετε, για να μπορέσουν να προχωρήσουν στη διαδικασία της αίτησης και να αξιοποιήσουν τις ευκαιρίες που προσφέρει το πρόγραμμα. Επιβεβαιώνω πάντως ότι είναι πληρέστατη η συγκεκριμένη ιστοσελίδα και πάρα πολύ απλή στη χρήση. Έτσι καταλήξαμε και εμείς σε εσάς και σας βρήκαμε προκειμένου να συνομιλήσουμε σήμερα, κύριε Ανδρεάδη. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ στον Sky. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Να είστε καλά. Πολύ σημαντική λοιπόν αυτή η πρωτοβουλία για την επιχειρηματικότητα στην Ευρώπη και έχει μέσα και μπολική καινοτομία, οπότε μπορεί κάποιος να αντλήσει πολλά μέσα από αυτό το Εράσμους. Για τους νέους επιχειρηματίες, ακούσατε και πριν από λίγο την ιστοσελίδα, όσοι ενδιαφέρεστε μπείτε και διαβάστε, πραγματικά αξίζει τον κόπο. Τώρα